Όλους μας ενθουσιάζει να δημιουργούμε κάτι από το μηδέν. Είναι δυνατή πρόκληση όμως να επανασχεδιάσεις λογότυπο για μια εταιρεία που έχει 52 χρόνια δυναμική παρουσία στην αγορά. Από το πλαστικό στη χρήση αλουμινίου. Ο στόχος είναι να κρατήσει ζωντανή μια ταυτότητα και ταυτόχρονα να τη φέρει στο σήμερα, φρέσκια, δυναμική, αληθινά ξεχωριστή. Καλείσαι να βρεις έμπνευση σε πράγματα που για τους άλλους είναι καθημερινότητα, αλλά στα δικά σου μάτια γίνονται η αρχή για κάτι μοναδικό. Από μια ιδέα γεννιέται ένα σχέδιο. Από το σχέδιο ένα όραμα. Και από το όραμα ένα σύμβολο. Ένα σύμβολο που θα ενώσει όλη τη δράση της εταιρείας. Ρολά αλουμινίου και εξειδίκευση στην ηλεκτροστατική βαφή. Ένα λογότυπο που ενώνει παρελθόν, παρόν και μέλλον. Rebranding Extra Lumin 2025. Σχεδιασμένο να αντέχει.